Μαλακίες. Πώς τώρα. Δεν μαλάκα, το ξέρω ότι έκαψε πίσω, με κοιτούσα. Πώς θα στάσεις αυτό όμως? Εντάξει, Είδες Τζίνο, με το που με έκανες τσιάρα ανέβηκα. τόσο που τον έκανα λάστιχο, δεν δουλεύει πολύ καλά το αριστερό χέρι. Α, ώστε με αριστερό, οκ. Όχι, είμαι αριστερό χέρας. Τι αριστερό χέρι, το μαχαίρι με το δεξί το πατάς. Το ποντίκι... Τι? Μαλάκα με το ποντίκι το είσαι απ' τα αριστερά εσύ. Πληκτρολόγιο. Πληκτρολόγιο ρε, ποιος το χέρι στο πληκτρολόγιο σε νέφα, το ποντίκι είναι το θέμα. Είσαι τόσο αθώος. Πόση ώρα ήσουν εκεί? Όχι τι. Α, τι έχω. Sorry. Εντάξει, αυτό μου Τι έχεις? Ένα sorry. Κρυβόμουν πίσω για 5. Να FPS να κάνω. Έλα εδώ. Τι έγινε? Κάτσε το κάνω κλίπ αυτό που γίνεται. Και ήμουνα και ένα HP στην κυριολεξία. Είσαι εκεί πέρα μέσα, κάπου... Τι δεν είναι εδώ, γιατί είσαι εδώ? Άλεξ ήταν ακριβώς από πίσω. Ρε μαλάκα, Άλεξ. Σωμάστηκε. Α, έψα... Ήταν κυριολεκτικά ακριβώς από πίσω σου, άμα δεν τον προλάβαινα. Πέτσα. Εγώ δεν ξέρω τι έγινε. Κάνω το knife μου και σκάει ένα αυτόμα μες στα πόδια. Α, ναι, τον σκότσα από τον αέρα. Ναι, λέκα πέσα. Γαμώ την... Ναι, Γιώργο, εσύ... Κάτσε λίγο. Ποιος είναι ο σειραγωγούς μας? Οπότε SMG, είναι 90 μαλάκα. Άσο με! Τώρα πως είσαι το δικό μας το λέγανε Sleep on Not. Ωραία, θα το κάνουμε πάλι αυτό, Παύλο, αλλά δεν θα φιλάρουμε. What's your favorite band? Slept on not. Money Slipknot. I'd say Metallica. Good choice. Μαλάκα είναι ο low. Άλεξ είναι κι άλλος low. Μπράβο. Παιδιά, τι παίζετε σε εσάς? Χαμός ρε, πάντως σε εμάς κάτι γίνεται. Όχι, Sorry, wallbang, sorry, εντάξει, sorry. Πετάνω. Α, για δεν παίζει τράμερ. Κάτω flatpoint. Τι γίνεται εδώ μέσα? Παύλο, αν το κάνεις κλάτς. Shift. Πότε πεθάναμε? Τότε. Τι κάνει? Γάμω το Μεξικό, γάμω. Τελικά Στέφαν θα πάτε εσείς. Τελικά Στέφανη θα πάτε εσείς. Πάτε εσείς για κρασί. Πώς κολλάει αυτό Ναι, το για έβγαλε? κράτα πάμε. Για cranberries ήθελε να πει. Αφού το έβγαλα το... Αφού το έβγαλε το κα. Γάμω το Γαμώ το φε. Τελικά, ναι. Από εκεί είναι, ναι. Σκάσε! Ω! Ρε, είναι δύο. Ως κατά. Οκ. Κλάτσορ kick. Σκάσε μαλάκα. Γαμώ την. Ναι, μπράβο που στόχευε στον τοίχο. Δεν κοιτάω, ναι, δεν κοιτάω. Και τι θέλουμε να πάμε? Τι να πάμε ή τι? Πάντα, Α, δεν επιλέγουμε, δεν επιλέγουμε εμείς. Πάντα ξεκινάμε τι, γιατί έχουμε το πλεονέκτημα. Τι? Τι? Α, διάλεξε ναι. Τι? Τι, ναι, όντως, τι. Ναι, εσύ, τι. Τι? Τι, εσύ, τι. Εσύ, τι. Όχι, εσύ τι? Εσύ, τι. Εσύ, τι. Λατρεύω την ελληνική γλώσσα. Α, είμαστε τι. Τι? Μαλάκα. Εσύ τι? Εσύ, τι. Όχι, εσύ τι.
City, όχι, τι. Αλλά γιατί βγάλανε τα training rooms που Δεν Και το τι, αφήσω. ας κάνουμε ένα κανόνα. Θα δούμε πρώτα τι θα ψηφίσουν οι άλλοι και μετά ψηφίζουμε εμείς. Αν δεν ψηφίσουν κάτι, Αυτή τη στιγμή που Διαφορετικά ακολουθεί κάποιο κάνουμε game, νοθεία εμείς. ξεχνάτε την Ξεπλήσω, οπότε διασκέδαση. ό,τι λέμε Παίξτε. εμείς περνάει. Άλεξ, δεν σε φά. Πα. θέλω να φάω τη σάρκα των εχθρών μου, μαμά. Αυτό τα έλεγα. Έλα, ένας ρέντι. Έλα, ένας Παύλο, ρέντι. γαμώ, Παύλο, Παύλο. τελείωνε. Έλα, Παύλο. Παύλο. Στη μνήμη μας. Waiting for opponents. Σας παρακάνω, μπανάρτε opponents. Ops. Πάμε, boys, πρέπει να πλατάρουμε τα bomb. Purple, you know there are other weapons other than the Deagle and the Scout, right? Άστο μου, Hello, where the project. Τι είπε, όχι. Thanks for the hint. No problem. Πάμε ήγας. Μαμέ. Εντάξει, άμα του αρέσει. Άμα του αρέσει το παιδί, τι έχουμε να πούμε. Yeah, man, project. Έλα. Θα πεθάνουμε μαζί στο λέδο. Αναπηγήσε. Έλα. Άλεξ, σε πάει, αντίο Άλεξ. Γιατί το... Είναι σίγουρα ένας που πουσάρει πάντα αυτό το ξέρω. Έχει smoke. Συνεχίζουμε σήμερα. Είναι Γιώργο, πήγαινε. Γιώργο, εγώ είμαι στα ουράνια τώρα. Άλεξ. Ναι, είσαι Heaven. Πέσαρα! Τι κάνω ρε μαλάκα, τι κάνω. Ρε μαλάκα. Πάλι θα πυροβολήσει outline γύρω από τους εχθρούς. Αυτό έχει έτσι, έξω. Ναι, είναι δεύτερος όμως. Μαλάκα, έχει κάνει 8 kills Δεν αυτός. μοιάζεις, θα τον τρολάρω. Ναι, έλα, δεν λέμε. Έλα, αξίζει. Σταμάτα. Nice music. Γυρνάς, τον έδωσα boost. Άπαξε, πάλι μου είχε κάνει και αυτό είναι κεφάλι.